Ο Ιακούμπ, ο Άγγελος. Εγχείρηση ανοιχτής κοιλίας. Σιγά τώρα κολλάω την αρτηρία, μην μιλάει. Εδώ γίνεται η σύνδεση του μαγνητικού διακόπτη με τα τριχίδια που έβγαλε από το calculator. Ο Άγγελος έβγαλε 2 τριχίδια, 2 σειρματάκια λεπτά, τα οποία τώρα θα τα συγκολλήσει και στη συνέχεια θα τους βάλει σιλικόνη από πάνω για να τα συγκρατήσει. Ήδη έχει γίνει η δοκιμή της συνδεσμολογίας και του μαγνητικού διακόπτη, λειτουργεί μια χαρά. Μετράει δηλαδή τις στροφές και τώρα γίνεται η τελική σύνδεση. Το καλώδιο, όπως έρχεται, τα καλώδια, τα 2 σύρματα που έρχονται από το μαγνητικό διακόπτη, είναι ήδη στερεωμένα με σιλικόνη, με θερμή σιλικόνη, απάνω στη σανίδα, ίσα ίσα που φαίνονται στην άσπρη σανίδα της βάσης. Από κοντά, όσο γίνεται πιο κοντά. Να το κλείσω. Κλείστο.